σε μια σειρά όπου μετέχουν δύο Έλληνες αθλητές. Τους βλέπετε, είναι ο Χριστόφορος Χοΐδης που τρέχει στη διαδρομή νούμερο 1 και ο Γιώργος Θεοδωρίδης που τρέχει στο 6. Δύο Έλληνες σε αυτή την κούρσα, ο Χοΐδης, πρωταθλητής Ευρώπης πέρυσι στους νέους στα 100 μέτρα. Πολύ σπουδαίος αθλητής, υστερεί λίγο στην εκκίνηση και αυτό δεν του έχει επιτρέψει να κάνει μεγάλες επιδόσεις στα 60 μέτρα. Έχει 6,64 φέτος, αυτό είναι και το ατομικό του ρεκόρ. Να βλέπουμε τον Αντρέα Ραμπίνο από την Ιταλία και τον Νέμεθ, τον Ρόναντ Νέμεθ, που είναι ένας από τους καλύτερους δρομείς εφέτος στην Ευρώπη. Με 6,57 οι Ούγγροι έχουν πολύ καλούς αθλητές. Ο Ρούρακ, Ουκρανός, 6,60 είναι το ατομικό του ρεκόρ, 6,66 εφέτος. Και ο Κρυβάνσκι, ο Πολωνός, πολύ καλός αθλητής. Να θυμηθούμε ότι ήταν στο τελικό των πανευρωπαϊκών αγώνων της Βαλένθια, τότε είχε έρθει τέταρτος, διεκδικούσε, ήταν από τα φαβορί για να κερδίσει ο Κρυβάνσκι, εκεί όπου κέρδισε την πρώτη θέση ο σπουδαίος Έλληνας αθλητής ο Παυλακάκης. Στην διαδρομή νούμερο 6 είναι ο Θεοδωρίδης που βλέπουμε εδώ, ο Γιώργος Θεοδωρίδης, 6,51 εφέτος, τη δεύτερη καλύτερη επίδοση στην Ευρώπη μετά το 6,48 του Γκάρντενερ. Ο άλλος Ούγκρος, ο Ντόμπος. Να δούμε τι θα γίνει με τους Ούγκρους και τους Έλληνες. Ο Ντόμπος λοιπόν με 6,54 αυτή τη χρονιά, και αυτός είναι ένας πιτσιρικάς 17 χρονών. Ο Γκιόβελ, αθλητής από την Γερμανία, είναι το μέλλον της Γερμανίας στα sprint. 6,60 έχει κάνει αυτή τη χρονιά ο 17χρονος αθλητής από τη Γερμανία. Ο Χριστόφορος Χοΐδης ζητάει να τρέχει στην πρώτη διαδρομή, έχει πολύ φασαρία και πολύ κόσμο μέσα στο στίβο, όπως συμβαίνει πάντα στις διοργανώσεις που γίνονται σε σάλα, στο στίβο. Τα πάντα εξαρτώνται από την εκκίνηση, οι αθλητές είναι εισάξιοι, η εκκίνηση είναι το πολύ σημαντικό πράγμα σε αυτές τις κούρσες των 60 μέτρων, σε αυτές τις κούρσες της ανάσας όπως έχουμε συνηθίσει να λέμε, καθότι οι αθλητές με μια αναπνοή φτάνουν μέχρι το τέλος. Έχουμε δύο Ελληνόπουλα λοιπόν, στο νούμερο 1 και στο νούμερο 6, το Χοΐδη, ταλέντο, ο αθλητής μέλλοντος, σπουδαίο παιδί, σπουδαίος αθλητής, και Θεοδωρίδης από τους καλύτερους. Έφυγα, όχι, κάποιος ήταν βιαστικός. Θεοδωρίδης ήταν στο τελικό των πανευρωπαϊκών αγώνων και στη Βαλένθια. Ποιος έκανε, ο Ρούρακ, ο Ουκρανός, θα το δούμε. Ξέρετε, καμιά φορά ακόμα και όταν κουνιέται κανείς, εδώ την άκυρη εκκίνηση την χρεώνεται όχι ο Ρούρακ που βλέπουμε εδώ, αλλά ο Ραμπίνο, ο Αντρέας Ραμπίνο από την Ιταλία. Βλέπετε εδώ, βλέπετε αντίδραση 98 χιλιοστά. Συνήθως πιάνουμε άκυρο, θεωρούμε άκυρο εκείνο που φέρνει σε αντίδραση κάτω από τα 100 χιλιοστά. Το Ρούρακ, τον βλέπετε, εστιάζεται ο φακός πάνω στον Ουκρανό. Ο Ουκρανός από τους καλούς αθλητές, πολύ καλούς αθλητές. Έχει και προπονητή τον πατέρα. Τον πατέρας ήταν πολύ καλός αθλητής του ύψους μέχρι πριν από λίγα χρόνια. Ο Μάικλ Ρούρακ, τέλος πάντων. Ραμπίνο λοιπόν, ο αθλητής που έκανε την άκυρη εκκίνηση. Χοΐδης τρέχει στο 1, ο αθλητής από την Έδεσα. Δύο Μακεδόνες, Θεοδωρίδης από την Κοζάνη, τρέχει στο 6. Ελπίζουν και οι δύο να είναι μέσα στους 4 πρώτους που θα αγωνιστούν στις 5:35 στον τελικό, στο μεγάλο τελικό των 60 μέτρων, για να δούμε ποιος είναι ο πιο γρήγορος αθλητής στην Ευρώπη αυτή τη χρονιά. Θα έχουμε ήδη τον Άγγελο Παυλακάκη, τον αθλητή από τη Ξάνθη, 3 αθλητές από τη Βόρεια Ελλάδα. Αγωνίζονται, ο ένας ήδη αγωνίστηκε στον ημιτελικό των 60 μέτρων στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα.
Καλή εκκίνηση για τον Θεοδωρίδη. Καλή εκκίνηση για τον Θεοδωρίδη. Κοντά είναι και ο Χοΐδης. Θεοδωρίδης 6.53 για τον Έλληνα πρωταθλητή που κερδίζει την πρώτη θέση, κάνοντας μια πολύ δυνατή κούρσα. Τον βλέπετε εδώ. Θεοδωρίδης και Κάρντενερ θα συναγωνιστούν για την πρώτη θέση. Ο Γιόβελ, ο Γερμανός, πρέπει να περνάει. Ο Νέμεθ πρέπει να περνάει. Για να δούμε. Θα δούμε ξανά την κούρσα. Ο Χοΐδης δεν πρέπει να περνάει. Είναι δύσκολο. Θα δούμε. Θα το δούμε. Εδώ καθώς φτάνουν προς το τέρμα είναι το Γερμανάκος που περνάει οπωσδήποτε και ο Νέμεθ περνάει οπωσδήποτε. Ξανά η κούρσα από μια άλλη οπτική γωνία. Λοιπόν, ο Θεοδωρίδης έχει κάνει 6.53, τώρα βλέπουμε για τα αποτελέσματα. Ο Νέμεθ, ο Ούγγρος, τον βλέπετε από την διαδρομή νούμερο 3 να είναι στη δεύτερη θέση με 6.62. Πόσο άνετα ο Θεοδωρίδης κέρδισε αυτή την κούρσα. Πόσο δύσκολα θα το συναγωνιστούν οι αντίπαλοι του στον τελικό που θα γίνει σε 1 ώρα και 10 λεπτά από τώρα. Να τα αποτελέσματα. Μάλλον...